Αυτό είναι το Hollywood, το γνωστό σε όλους μέρος που έχουν γυριστεί πολλές διάσημες ταινίες, αλλά και όχι μόνο. Οτιδήποτε έχει σχέση με film και music industry συμβαίνει εδώ πέρα, παιδιά. Το Hollywood είναι μία από τις πιο τουριστικές περιοχές του πλανήτη, καθώς κάθε χρόνο πάρα πολλοί κόσμος το επισκέπτεται. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά και διάσημα σημεία στο Hollywood είναι το Walk of Fame. Τα αστέρια που έχετε δει όλοι, τα αστέρια με τα ονόματα των ηθοποιών και των τραγουδιστών. Επίσης το Hollywood έχει πάρα πολλά διάσημα μουσεία όπως το Madame Tussauds με τα κέρυνα ομοιώματα και άλλα πολλά. Επιπλέον θα βρεις το El Capitan Theater και το Chinese Theater. Για εμένα που κάνω skate, ένα από τα πιο ωραία συναισθήματα είναι να κάνω επάνω στο Walk of Fame τα κολπάκια μου. Ο λόγος που το λέω αυτό είναι διότι το πάτωμα είναι από γρανίτη και είναι τόσο καλοφτιαγμένο που είναι ό,τι πρέπει για skate. Και εννοείται πως κανείς δεν σου λέει τίποτα, καθώς όλοι μετακινούνται με skate και με rollers. Ελάτε τώρα να σας δείξω όμως ένα από τα πιο iconic και σημαντικά μπεργκεράδικα σε ολόκληρη την Καλιφόρνια. Ονομάζεται In-N-Out Burger και υπάρχει μόνο στην Καλιφόρνια. Παιδιά, αυτό είναι το καλύτερο μπέργκερ στον πλανήτη. Ένας από τους πιο βασικούς λόγους που έρχομαι ταξίδι στο Λος Άντζελες είναι για να φάω αυτό το μπέργκερ. Πρώτο πράγμα που κάνω όταν φτάνω στο αεροδρόμιο ή στο Hollywood είναι να φάω In-N-Out Burger. Το μπέργκερ αλλά και οτιδήποτε άλλο έχει στο μενού, να σας πω ότι είναι 100% φρέσκα και οικολογικά και γι' αυτό και οι τύποι είναι νούμερο 1 στον πλανήτη. Καλά, να μην αναφέρω το γεγονός ότι οι τιμές είναι απίστευτα καλές. Αλλά εν πάση περιπτώσει, ελάτε να σας πάρω μαζί μου τώρα στο Griffith Observatory. Το πιο ωραίο αλλά και πιο δύσκολο πράγμα είναι να κάνεις hike από κάτω μέχρι πάνω. Θα έλεγα ότι είναι περίπου 2 με 3 φορές το λυκαβητό, παιδιά. Το αστεροσκοπείο Griffith είναι η πύλη της Νότιας Καλιφόρνια προς τον κόσμο. Ουσιαστικά οι επισκέπτες μπορούν να κοιτάξουν μέσα από τηλεσκόπια και να εξερευνήσουν εκθέματα. Και εννοείται πως από εδώ πάνω μπορείς να δεις όλο το Λος Άντζελες. Αν και το LA είναι τεράστιο, αλλά μπορείς να δεις ένα μεγάλο μέρος του από εδώ πάνω. Στη συνέχεια έκανα μια βόλτα από κάτω από το Observatory να πάω να τσεκάρω τις βίλες. Υπερπολιτελή και πανέμορφα σπίτια, full προσεγμένα, τα οποία δεν τα βλέπεις πουθενά στον κόσμο, μου άρεσαν πάρα πολύ και μου έκαναν φοβερή εντύπωση. Να αναφέρω κάπου εδώ ότι ο καιρός στο Λος Άντζελες είναι συνέχεια ηλιόλουστος και ίσως και καλύτερος από τον καιρό της Ελλάδας, θα έλεγα. Οπότε καλό είναι να έχεις πάντα ένα μπουκαλάκι νερό μαζί σου γιατί έχει πάρα πολύ ζέστη. Στη συνέχεια κατευθύνθηκα σε ένα από τα αγαπημένα μου skate park, το Echo Park. Επίσης κάπου εδώ να αναφέρω ότι ο πιο σημαντικός λόγος που ταξιδεύω στο Λος Άντζελες είναι λόγω του skate. Η Καλιφόρνια γενικότερα όλη έχει πάνω από 580 skate parks. Και πάμε τώρα να δούμε τελευταίο και καλύτερο το Beverly Hills. Πανέμορφα, προσεγμένα και πεντακάθαρα όλα. Δεν υπάρχει σκουπιδάκι κάτω. Εννοείται ότι το Beverly Hills είναι μία από τις πιο ακριβές περιοχές του Λος Άντζελες. Εδώ πέρα παίζει πολύ χρήμα. Εδώ πέρα στο Rodeo Drive του Beverly Hills υπάρχουν πάρα πολλοί οίκοι μόδας και παίζει πολύ κλειδί. Αλλά καλό είναι να τα βλέπουμε και αυτά τα μέρη γιατί ανοίγει το μυαλό. Τέλος, έκλεισα την ημέρα μου συναντώντας μία πολύ καλή φίλη η οποία μου δάνεισε το υπέροχο αμάξι της για να γυρίσουμε το βίντεο κλιπ της κοπέλας μου. Κάπου εδώ να σε ευχαριστήσω που είδες το βίντεό μου και να σου ζητήσω να κάνεις ένα like και ένα subscribe διότι θα με βοηθήσει να κάνω και άλλα βίντεο. Παίρνει μόνο 3 δευτερόλεπτα από τη ζωή σου, οπότε πάτα το κουμπί του subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.